φωνή μέσα στη νύχτα. Η Άννα ήταν λυπημένη, επειδή δεν είχε παιδιά. Προσευχήθηκε και ο Θεός της έδωσε έναν γιο, τον Σαμουήλ. Ήταν πολύ ευγνώμων και γι' αυτό αφιέρωσε τον Σαμουήλ στον Θεό για να τον υπηρετεί. Η Άννα άφησε το μικρό της παιδί στο ναό μαζί με τον Ηλί, τον ιερέα. Ο Σαμουήλ βοηθούσε τον τυφλό γέροντα Ηλί. Κοιμόταν μάλιστα και στο ναό, ενώ ο Ηλί κοιμόταν σε ένα δωμάτιο εκεί κοντά. Ένα βράδυ, ο Σαμουήλ άκουσε κάποιον να φωνάζει το όνομά του. Σηκώθηκε και έτρεξε στον Ηλί. «Εδώ είμαι», είπε. «Δεν σε φώναξα εγώ», γκρίνιαξε ο Ηλί. «Πήγαινε στο κρεβάτι σου». Ο Σαμουήλ σύρθηκε πίσω στο κρεβάτι του. Άκουσε ξανά το όνομά του. Ο Σαμουήλ έτρεξε πάλι στον Ηλί. «Εδώ είμαι», είπε. «Δεν σε φώναξα», αναστέναξε νησταγμένα ο Ηλί. «Πήγαινε να κοιμηθείς». Αφού ο Σαμουήλ άκουσε τη φωνή για τρίτη φορά, ο Ηλί του είπε ότι ήταν ο Κύριος. «Αν σε ξαναφωνάξει, πες, μίλησε Κύριε, ο υπηρέτης σου ακούει». Αυτό κι έκανε ο Σαμουήλ. «Σαμουήλ», του είπε ο Θεός, «θέλεις να γίνεις ο προφήτης μου και να μεταδώσεις τα λόγια μου με πιστότητα στον λαό μου?» «Θέλω», είπε ο Σαμουήλ. Και αυτό ακριβώς έκανε, έως τα βαθιά του γυρατιά.